Λίζα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πόσο χρονών είσαι? Είμαι 23. Πού μεγάλωσες, από εδώ, από Ελλάδα είσαι? Είμαι από Ελλάδα, από Αθήνα και έχω μεγαλώσει στο Χολαργό. Τα παιδικά σου χρόνια πώς ήταν? Τα παιδικά μου χρόνια γενικά ήταν ευχάριστα. Δηλαδή, έζησα μια όμορφη παιδική ζωή. Είχα τους γονείς μου, με αγαπούσαν, είχαν τα πάντα για μένα. Δεν μου έλειψε τίποτα. Απλά πάντα, σαν παιδί, θα έχω να θυμάμαι ότι κάπου στο υποσυνείδητο μέσα μου υπήρχε λίγο μια θλίψη. Δηλαδή, χωρίς να ξέρω γιατί, τι συμβαίνει ακριβώς και αυτά, υπήρχε μία μικρή θλίψη και μια αγωνία γενικά για τη ζωή. Από τότε που θυμάσαι το έχεις αυτό, Από τότε που με θυμάμαι, ναι. Είχε μια περίεργη άβρα μέσα μου, χωρίς να ευθύνεται κάποιος απαραίτητα. Από πού προερχόταν αυτό, νομίζεις? Αυτό τώρα μεγαλώνοντας, που μπορώ έτσι λίγο να σκεφτώ τις καταστάσεις και τις συνθήκες, σίγουρα από κάπου προέρχεται. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι μπορεί ένας άνθρωπος να γεννηθεί καταθλιπτικός. Ίσως να υπάρχουν και κάποια στοιχεία που να δημιουργούν την προδιάθεση. Λογικά, καταστάσεις που συμβαίνουν γενικά γύρω και το παιδί δεν είναι σε θέση να τις αναγνωρίσει και να τις αντιληφθεί, ίσως μέσα του να αντανακλώνται με ένα είδος θλίψης. Εγώ αυτό μπορώ να σκεφτώ με το μικρό μου μυαλό τώρα που έχω μεγαλώσει. Υπήρχε ιστορικό κατάθλιψη στην οικογένεια, γιατί και πολλές φορές είναι και γενετικό το θέμα. Η αλήθεια είναι ότι υπήρχε. Ναι. Δηλαδή, σίγουρα Σίγουρα υπήρχε σε ένα μικρό βαθμό, ας πούμε, ναι. Βασικά τώρα που πάω και πιο πίσω γενιές, υπήρχε ιστορικό κατάθλιψη. Τώρα υπήρχε. Αδέρφια έχεις? Έχω μια αδερφή 2 χρόνια μεγαλύτερη. Όταν μεγάλωσες, οι γονείς σου ήταν και οι δύο, δηλαδή είχες και τους δύο γονείς σου? Ναι, είχα και τους 2 γονείς. Η αλήθεια είναι ότι είχα μια αδυναμία στη μητέρα, γιατί εντάξει, δεν ξέρω αν συμβαίνει σε όλες τις οικογένειες, τουλάχιστον η δική μου μαμά ήταν πάνω από το κεφάλι μου, ας πούμε, ήξερε τα πάντα για μένα. Ήταν πολύ, ας πούμε, έτσι, ήμασταν πολύ κοντά. Αλλά εννοείται είχα και τους 2 τους γονείς, ναι. Για πες μου λοιπόν για την παιδική σου ηλικία, γενικά το σχολείο, πώς ήταν? Ναι. Γενικά κυλούσαν ψιλοήρεμα τα πράγματα μέχρι το δημοτικό, δηλαδή εκεί στο γυμνάσιο ξεκίνησα τα χειρότερα. Η αλήθεια είναι ότι εγώ πέρασα διατροφικές διαταραχές σε έναν άσχημο βαθμό που πήρε πολλά χρόνια από τα τρυφερά μου χρόνια, από την τρυφερή μου ηλικία. 9 χρονών ξεκινήσαν διατροφικές διαταραχές, ήμουν 9 χρονών. Και το αναφέρω στο πρώτο ξεκίνημα, το πρώτο χαστούκι που έφαγα, ας πούμε, από τη ζωή σε μικρή ηλικία, γιατί ήταν κάτι το οποίο δεν υπάρχει κάποια άλλη κατάσταση, κάποιος άνθρωπος να έχει πληγώσει περισσότερο από αυτή τη συνθήκη, από αυτή τη διαταραχή. Ο ίδιος μου εαυτός δηλαδή. Δεν με έχει πληγώσει κάτι άλλο στη ζωή μου περισσότερο. Γι' αυτό και το θέτω έτσι, ότι τότε ξεκίνησε αυτό. Να μιλήσω λίγο γι' αυτό. Ήμουν 9 χρονών. Έβλεπα τον εαυτό μου στον καθρέφτη, μου φαινόμουν χοντρή, δεν μου άρεσε το σώμα μου. Χαρακτηριστικά κιόλας θυμάμαι ότι στην τρίτη δημοτικού το καλοκαίρι που είχαμε τελετή λήξη στο σχολείο, εγώ δεν ήθελα να πάω γιατί μας είχαν αναγκάσει να φορέσουμε μια στολή σορτσάκι και εγώ έβλεπα τα μπουτια μου χοντρά, ας πούμε, στον καθρέφτη και παρακαλούσα τη μαμά μου δεν ξέρω, να πει μια δικαιολογία να μην πάω σε αυτή τη γιορτή. Ξεκίνησα κάτι δίαιτες που τις έβγαλα λίγο από το μυαλό μου, δηλαδή σαν να περιορίζω τροφές, να αποκλείω κάποιες τροφές από το διατροφολόγιο μου, έτσι, τη διατροφή μου. Είχα χάσει 4 κιλά κιόλας τότε, που για την ηλικία μου ήταν κάπως πολλά. Θυμάμαι, ας πούμε, τώρα ήρθε πρόσφατα μια φίλη και μου είπε, εγώ δεν το θυμόμουν αυτό. Μου λέει, σε θυμάμαι στο τρίτη δημοτικού που ήταν μια καραμέλα και σκεφτόσουν αν θα τη φάσει ή όχι, επειδή, ας πούμε, είχε θερμίδες. Και εγώ αυτό το συγκεκριμένο περιστατικό δεν το θυμόμουν, αλλά θυμάμαι γενικά ότι και βλέπω και τώρα τα παιδάκια 9 χρονών που είναι χαρούμενα και αυτά και λέω τι καθόμουν εγώ και είχα μέσα στο κεφάλι μου, που μου παιδεύα τον εαυτό μου από τόσο μικρή ηλικία.
Γενικά μέχρι το γυμνάσιο κύλησαν τα πράγματα έτσι λίγο πιο ήρεμα. Περιορισμός τροφών υπήρχε πάντα. Ας πούμε, πρώτη γυμνασίου είχα κόψει τελείως τα γλυκά. Και ξεκίνησε και μια κατρακύλα στη Δευτέρα γυμνασίου, δηλαδή ενώ ξεκίνησε με πιο έτσι, περιοριστικές τάσεις, ανορεκτικές τάσεις, να το πω, Δευτέρα γυμνασίου ξεκίνησε η βουλημία, υπερποσότητες έτσι, φαγητού, με το στοιχείο του ψυχαναγκασμού μέσα, πάρα πολύ άσχημη ψυχολογική κατάσταση, να νιώθω απέσια με τον εαυτό μου, να τιμωρώ τον εαυτό μου. Η εναλλαγή της ανορεξίας με τη βουλημία, σε τι χρονικά διαστήματα γινόταν, γιατί είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Εγώ γενικά έτσι ξεκίνησα, δηλαδή ξεκίνησε με ανορεξία και κάποια στιγμή το γύρισε σε βουλημία και σε βουλημία παρέμεινε τα περισσότερα χρόνια της ζωής μου. Δηλαδή η διάγνωσή μου ήταν βουλημική. Απλά η βουλημία γενικά έχει δύο πτυχές, δηλαδή μπορεί η βουλημία να έχει στάδια με εναλλαγές ανορεξίας, δηλαδή μπορεί μια εβδομάδα ανορεξία, μια εβδομάδα βουλημία, 5 μέρες ανορεξία, ένα Σαββατοκύριακο υπερφαγίας, δηλαδή υπάρχει αυτό στη βουλημία σαν στοιχείο τις εναλλαγές. Η αλήθεια είναι ότι θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά για τη βουλημία ότι ήρθα στη Δευτέρα γυμνασίου όταν χαλάρωσα ότι πέρασα την πρώτη γυμνασίου χωρίς να μείνω στην ίδια τάξη, γιατί εγώ είχα και ένα παράλογο άγχος ότι είμαι κακή μαθήτρια που ήμουν του 18 και ότι θα μείνω στην ίδια τάξη. Και είδα ότι δεν έμεινα, ανακουφίστηκα και χαλάρωσαν λίγο όλα. Δηλαδή μπήκα με νέο αέρα στη Δευτέρα γυμνασίου. Εντάξει, αφού δεν έμεινα στην ίδια τάξη, τώρα μιλάμε για παραλογισμούς. Ήμουν ένα περίεργο παιδί γενικά. Και έτσι ξεκίνησε και η βουλημία. Δηλαδή, χαλάρωσα, άρχισα να τρώω και αυτά, αλλά άρχισα να τρώω σε ένα σημείο που δεν μπορούσα να το ελέγχω. Και έτσι ξεκίνησε η ψυχαναγκαστική, ας πούμε, βουλημία. Τα μεγαλύτερα, τα βαριά τα συμπτώματα ξεκίνησαν στην τρίτη γυμνασίου, όταν προσπάθησα να κάνω εμετοεπίτηδες. Ήταν μια περίοδος που εγώ είχα πάει σε μια διατροφολόγο και ενώ της εξήγησα τη φάση μου και τι σχέση έχω με το φαγητό, ας πούμε, ότι είμαι συναισθηματικά δεμένη με το φαγητό, η διαχείριση του συναισθήματος για μένα έχει να κάνει με το φαγητό. Αντί να μου πει, κοριτσάκι μου, πήγαινε σε έναν ωραίο ψυχολόγο, μου έβγαλε ένα διατροφολόγιο. Δεν νομίζω ότι υπάρχει χειρότερο πράγμα σε έναν άνθρωπο που είναι άρρωστος να του επιβάλλεις κιόλας να φάει κάτι συγκεκριμένο και να τον οριοθετείς ακόμη περισσότερο. Άντεξα 6 μήνες, μετά που σταμάτησα, την ίδια μέρα κιόλας έκανα υπερφαγικό επεισόδιο, είχα φάει ένα κέικ ολόκληρο, ας πούμε. Και τότε ξεκίνησα να προσπαθώ να κάνω εμετοεπίτηδες. Χωρίς πάρα πολλές σκέψεις. Εγώ ήξερα από μικρή, είχα διαβάσει όλα τα συμπτώματα στο ίντερνετ, τα είχα όλα, ήμουν σίγουρη ότι έχω διατροφική διαταραχή. Λέω στη μητέρα μου, μαμά, θέλω να με πας σε ψυχολόγο, δεν είμαι καλά. Και χωρίς δεύτερη κουβέντα, με πήγε. Και έτσι ξεκίνησα την ψυχοθεραπεία. Να πω για αυτή την ψυχολόγο ότι ήταν άθλια στη δουλειά της, αντιεπαγγελματίας μέχρι τέλους. Δηλαδή δεν μπορούσε να με καταστρέψει περισσότερο. Απλά επειδή και εγώ δεν είχα εμπειρία με άλλους επαγγελματίες, με βοήθησε λίγο στην αρχή, την εμπιστεύτηκα. Με λίγα λόγια έκανα 7 χρόνια να φύγω από εκεί. Όταν η κατάσταση έφτασε στο αμήν δηλαδή. Κυλούσαν έτσι τα χρόνια γενικά και λύκειο αυτά. Και στα 20-21, εκεί έφτασε η κατάσταση στο αμήν με τις διατροφικές διαταραχές. Κατρακύλησα πάλι σε ένα τύπο ανορεξίας. Για ένα εξάμηνο είχα αμινόρια, μου κόπηκε η περίοδος τελείως. Δεν έτρωγα, ήταν πάρα πολύ δύσκολη εποχή. Και εκεί ήταν που είπα ότι πρέπει να κάνω κάτι πιο δραστικό, ας πούμε, και σταμάτησα από αυτή την ψυχολόγο. Στο σχολείο πώς ήσουν σαν παιδί, θέλω να σε ρωτήσω, πώς είχε επηρεάσει γενικά όλη αυτή η ιστορία με την ανορεξία? Αυτή η ιστορία με είχε επηρεάσει πάρα πολύ. Επειδή είχα έτσι κι αλλιώς χαμηλή αυτοπεποίθηση, όλο αυτό το πρόβλημα με είχε κάνει να κλειστώ και στον εαυτό μου. Γενικότερα δεν είχα φίλους, δεν ήμουν καθόλου κοινωνικό παιδί, ήμουν πάρα πολύ ντροπαλή, ήμουν πάρα πολύ μαζεμένη, κλειστή στον εαυτό μου. Και πέρασα και ένα πολύ μεγάλο στάδιο μοναξιάς, ειδικά στο γυμνάσιο, ας πούμε. Ήμουνα το παιδί που στα διαλύματα καθόμουν στα παγκάκια μόνη μου και ντρεπόμουν που κάθομαι μόνη μου. Αλλά δεν ήταν ακριβώς την ντρεπόμουν. Δεν ήθελα να έρχεται να μου μιλάει ο καθένας και να με ενοχλεί, γιατί ήθελα απλά να περάσει το δεκάλεπτο του διαλύματος και να πάω στην τάξη και να φύγω να πάω σπίτι μου επιτέλους. Δηλαδή, έρχονταν καθηγήτρες, μου τζιμπάγαν τα μαγουλάκια, μου λέγανε γιατί δεν πας να κάνεις φίλους και τέτοια. Δεν ήθελα, δηλαδή, παρακαλώ, άσε με στην ησυχία μου.
έρχονταν παιδιά του περιθωρίου, ας πούμε, παιδιά με ειδικές ανάγκες, με νοητική στέρηση, παιδιά με κακή οικογενειακή κατάσταση που ήταν αυτό, όπως είπα, του περιθωρίου, έρχονταν με πλησίαζαν, ήταν η μόνη μου ελπίδα δηλαδή, θα μπορούσα να κάνω παρέα μόνο με αυτά τα παιδιά. Και τέλος πάντων, ανέχτηκα δηλαδή διάφορες καταστάσεις. Στο Λύκειο μάλιστα άλλαξα και σχολείο λόγω του ότι δεν είχα παρέες. Είχα βρει ένα άτομο, ας πούμε, από το διπλανό σχολείο που κάπως κάναμε παρέα και άλλαξα σχολείο τελικά. Και δεν μπορείς να φανταστείς κιόλας τι διαφορά είχε αυτό στη ψυχολογία μου. Δηλαδή άλλαξαν όλα, απογειώθηκαν. Ενώ ήμουν χάλια στα μαθήματα, δεν διάβαζα ψυχολογία. Έστρωσαν όλα προς το καλύτερο. Δηλαδή ήταν φοβερή σκέψη, φοβερή ιδέα να αλλάξω σχολείο. Ήσουν καλή μαθήτρια σχολείο? Ήμουν καλή μαθήτρια μέχρι την πρώτη γυμνασίου που έβγαζα 18. Μετά ήρθε η κατρακύλα, το χαμηλότερο να ήταν 14 που είχα βγάλει. Γενικά ήμουν εκεί κοντά στο 14 με 16 στα σχολικά μου χρόνια. Ήμουν αμέτρια μαθήτρια. Το διάβασμα το συχαινόμουν και το συχαίνομαι ακόμη και τώρα. Με ζόριζε πάρα πολύ. Θετικές επιστήμες έκλαιγα. Δηλαδή, μέχρι και στο Λύκειο, όχι στο δημοτικό, έρχονταν να μου κάνει φυσική. Της έλεγα, δώστε μου ένα λεπτό, εξηγήστε μου το πρόβλημα σε 2 λεπτά. Και βάζα τα κλάματα. Ήμουν χάλια. Χάλια. Στα θεωρητικά ήμουν καλύτερη. Και ήμουν καλύτερη και στις κρίσεως, δηλαδή σε ότι έπρεπε να βάλω λίγο το συναίσθημα, λίγο τις σκέψεις αυτά. Το πήγαινα καλά, δηλαδή μέχρι και στο πανεπιστήμιο, στις ερωτήσεις με κριτική σκέψη ήμουν κάπως καλύτερα. Πανεπιστήμιο, μετά το Λύκειο πέρασες... Εγώ πέρασα στο ΤΕΦΑ. Είναι τμήμα επιστημών φυσικής αγωγής και αθλητισμού. Ουσιαστικά βγαίνεις γυμναστής από εκεί. Ο λόγος που πέρασα εκεί ήταν διότι από μικρή ηλικία, λόγω των διατροφικών διαταραχών, είχα εγώ μέσα μου ένα κόλλημα. Δεν είχε πάει αλλού το μυαλό μου. Είχα πει στον εαυτό μου, τη Δευτέρα Γυμνασίου, το θυμάμαι, το είχα γράψει και σε έκθεση. Αν είναι να σπουδάσω κάτι, εγώ σε αυτό που θα σπουδάσω θα καίω θερμίδες. Δεν θα κάνω κάτι καθιστικό. Αυτός ήταν και ο λόγος που πέρασα ΤΕΦΑ. Καμία σχέση με το αντικείμενο. Και γυμναζόμουν από μικρή, μου άρεσε, αλλά δεν είχα σκοπό να γίνω γυμνάστρια. Και όταν κατάλαβα ότι τελικά αυτό θα γίνω, εκεί ήταν που έφαγα ένα μεγάλο χαστούκι και λέω πω τι έκανες τώρα. Και το κατάλαβα και δεύτερο-τρίτο έτος. Δηλαδή, πριν περάσω μου είχαν πει εντάξει, μπορείς να γίνεις και βοηθός φυσικοθεραπευτή, αθλητική ψυχολόγος και λέω κοίτα τι ωραία, τα οποία θέλουν και να κάνουμε τα πτυχιακά, ας πούμε, για να γίνεις. Και έλεγα, κάτι τέτοιο θα γίνω, μάλλον γιατί σιγά μου γίνω γυμνάστρια. Λέω, κοίτα να δεις. Τέλος πάντων, δεν την έχω τελειώσει ακόμα τη σχολή, είμαι 6ο έτος. Θα την τελειώσω όμως λίγο κάποια στιγμή, γιατί πραγματικά λυπάμαι τα χρόνια μου εκεί μέσα. Λυπάμαι μέχρι και τις πανελλήνιες που έδωσα για να μπω. Και το αστείο ήταν ότι πέρασα πρώτη επιλογή. Εννοείται είχα βάλει πρώτη επιλογή όλα τα ΤΕΦΑ της Ελλάδας και πέρασα και με παραπάνω μου όρια. Δηλαδή, μιλάμε για μια επιτυχία, για κάτι που δεν θες καθόλου να γίνεις. Δηλαδή, δεν ξέρω πραγματικά. Ναι, καλό είναι να το τελειώσεις, να έχεις το χαρτί, αφού το ξεκίνησες. Ναι, εννοείται, να το πάρω. Ναι. Δούλεψες μετά καθόλου, έχεις δουλέψει γυμναστήρια κτλ? Έχω δουλέψει ως γυμνάστρια και σαν να μην μου φτάνει το ΤΕΦΑ, έβγαλα και μια ιδιωτική σχολή. Τα σκάσα κιόλας δηλαδή, για να γίνω Pilates instructor, το οποίο όχι δεν με ενδιαφέρει. Μου είχαν πει, έλα γίνε Pilates instructor, μιας και είσαι του χώρου. Εγώ το είχα πιστέψει ότι είμαι του χώρου τότε. Και λέω, με αυτό θα ασχοληθείς, δεν έχεις άλλη επιλογή. Εκεί πέρασες τώρα. Και μου λέγανε, έλα μωρέ, έχεις ευληγησία και αυτά, γίνε Pilates δασκάλα, έχει χρήμα και αυτά. Και πάω το κάνω. Εντάξει, το έκανα για 9 ώρες, για 9 μήνες. Αυτό ήτανε. Δεν άντεξα άλλο. Ήτανε τραγικό να παίρνεις τώρα 3 ευρώ την ώρα και τέτοια, να έχεις τον κάθε πικραμένο, να μην καταλαβαίνεις, να μην καταλαβαίνουν, δηλαδή να εξηγείς, να μαλλιάζει η γλώσσα σου, να λες τα ίδια πράγματα επί 1 ώρα. Εντάξει. Απέσιες συνθήκες, ας πούμε. Άμα δεν σ' αρέσει κιόλας, έτσι. Άμα σ' αρέσει, πάει στο διάλογο. Αυτό είναι το θέμα. Πάνε στο διάλογο και τα 650 το μήνα, οκ. Τουλάχιστον αγαπάω αυτό που κάνω. Αν δεν σ' αρέσει κιόλας. Εντάξει. Αρκετά. Και μετά, από αυτή την περίοδο, τη δουλειά σου στο γυμναστήριο? Μετά. Η αλήθεια είναι ότι έκανα μια 180 μοιρών στροφή καριέρας. Γενικά ασχολούμαι με τη βιομηχανία του σεξ. Κάνω 3 δουλειές ταυτόχρονα, περίπου.
Ασχολούμαι και με τη σεξεργασία. Έχω OnlyFans, γυρνάω δηλαδή ερωτικές ταινίες πορνό και είμαι και στη Sugar Babes, που είναι μια μεγάλη εταιρεία παραγωγής πορνό στην Ελλάδα. Και κάνω και show σε 2 strip clubs, 2 στριπτιζάδικα, στη σκηνή δηλαδή, dildo show συγκεκριμένα, με ομοίωμα πέος με πλαστική πουτσα. Και έτσι βιοπορίζομαι τα τελευταία 2 χρόνια. Ποιο ήταν αυτό που ξεκίνησες από τα 3 πρώτο? Πρώτα ξεκίνησα το escort και το OnlyFans ταυτόχρονα. Τα ξεκίνησα την ίδια χρονική περίοδο. Και μετά ήρθε το strip. Πώς αποφάσισες να κάνεις αυτή τη μετάβαση? Γιατί είναι δύσκολο να ξεκινήσεις κάτι τέτοιο. Δηλαδή, πώς είχες την ψυχοσύνθεση να το αρχίσεις αυτό? Είναι δύσκολο λίγο να βάζεις το σώμα σου στη δουλειά με αυτόν τον τρόπο. Ναι, το καταλαβαίνω. Η αλήθεια είναι ότι εγώ από 15-16 χρόνια, όταν ξεκίνησε και η σεξουαλική μου ζωή, ήμουνα πάρα πολύ μέσα μου σεξουαλικά ενεργός άνθρωπος. Ήμουνα, πώς να το πω, εντάξει, ενεργός είναι αυτός που κάνει σεξ. Άμα απλά θες αλλά δεν κάνεις, πώς ας πούμε το ορίζεις. Είχες ορμές, πολλές ορμές. Είχα πάρα πολλές ορμές, ναι. Από μικρή ηλικία, δηλαδή και από την εφηβεία, σε σημείο που εγώ έλεγα στους ψυχολόγους μήπως είμαι νυμφομανής, μήπως είμαι σεξομανής. Το ψάχναμε, το συζητάγαμε, δηλαδή αυνανιζόμουν πάρα πολύ συχνά, πάρα πολλές ώρες. Τώρα τι να σου πω, εγώ πιστεύω ότι δεν ξέρω αν είναι ψυχολογικό. Σίγουρα θα είναι και κάπως ψυχολογικό, μπορεί να είναι και γενετικό. Εγώ δηλαδή σκέφτομαι να πάω σε ενδοκρινολόγο να δω τι τεστοστερόνη έχω, γιατί οι ορμές μου είναι οριακά ανδρικές, μπορεί και παραπάνω. Δηλαδή μου έχει τύχει σε σχέση να θέλω εγώ και ο άντρας να μην θέλει, ας πούμε. Οπότε, ξέρεις, κάτι τρέχει. Εγώ σκέφτομαι τώρα αυτό που μου είπες πριν, ο συνδυασμός του εσωστρεφή με τις ορμές πρέπει να ήταν μαρτύριο για σένα. Άστα να κάποια περίοδο. Ήταν μεγάλο μαρτύριο, γιατί επειδή ναι, ήμουνα και είμαι και εσωστρεφής, δηλαδή ακόμα, απλά, άλλαξε λίγο αυτό, ίσως λίγο πιο μετά. Δεν πλησιάζα ποτέ αγόρι και ακόμη και τώρα δηλαδή δεν τολμάω να μιλήσω σε κάποιον. Μπορεί να μου αρέσει να μην το πω ποτέ, να περιμένω εκείνος να έρθει. Οπότε στο Λύκειο καταλαβαίνεις, είχα κάτσει ας πούμε 1,5 χρόνο χωρίς να κάνω σεξ, τα είχα δει όλα. Τα είχα δει όλα δηλαδή. Ναι, τι να πω πια. Μέχρι και αυτοσχέδια sex toys είχα φτιάξει, να φανταστείς. Είναι μέχρι να σε γνωρίσει ο άλλος για να τα δει αυτός όλα μετά. Ναι. Είναι μέχρι να πει το πρώτο γεια, άμα έρθει να μου μιλήσει, μετά ηρεμώ και παίρνω λίγο τον αέρα, σου μιλήσω κι εγώ. Αλλά αν δεν έρθει, εγώ δεν σας πλησιάζω. Τι να φάω και χιλόπιτα. Δεν μπορώ. Έχω φοβάμαι την απόρριψη πολύ. Πολλοί κόσμος είναι έτσι. Ναι. Απλά ξέρεις ποιο είναι το αστείο, ότι εμένα νομίζουν ότι επειδή με ξέρει ο κόσμος και θεωρούμε ωραία και αυτά και νομίζουν ότι έχω όποιον θέλω. Παίζει ο μέσος άνθρωπος να κάνει πιο πολύ σεξ από μένα. Τουλάχιστον με τη θέλησή του. Δεν βάζω τη δουλειά μέσα. Άμα με ρωτήσεις, ας πούμε, πόσο συχνά κάνω σεξ έτσι για την πάρτι μου, ας πούμε, είναι κάποιες φορές το χρόνο. Άστο. Πικραμένο κεφάλαιο. Η ασχόλησή σου με τη δουλειά αυτή ήταν ένα ξέσπασμα της διάθεσης σου για σεξ, πιστεύεις? Σίγουρα ήταν και ένα ξέσπασμα. Δηλαδή, θα σου πω πώς το σκέφτομαι εγώ. Σίγουρα ήταν ξέσπασμα, γιατί ένας άνθρωπος που δεν αγαπάει το σεξ δεν μπορεί κιόλας να κάνει αυτή τη δουλειά. Γιατί σε αυτή τη δουλειά και στις 3 δουλειές που κάνω, πρέπει να είμαι γυμνή και κάτι να κάνω. Δηλαδή, σχετικό με το σεξ, αν όχι σεξ, το dildo show. Πρέπει να κάνεις σεξ. Δηλαδή, άμα δεν το θες και λίγο, δεν νομίζω ότι μπορείς εύκολα να το κάνεις. Στο μεταξύ, επειδή έχω περάσει έτσι κιόλας μια άσχημη φάση στη ζωή, έχω γίνει και αρκετά αναίσθητη σε κάποια θέματα. Δηλαδή, να εκτίθεμαι σε αηδιαστικά σκηνικά. Ας πούμε, όταν εγώ έχω βουλημία και κάνω ημετοεπίτηδες και έχω δει τόσα πράγματα, ας πούμε, σε αυτή τη ζωή. Μετά το να κάνω σεξ με κάποιον που δεν μου πολύ αρέσει, για μένα δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Και
γενικά το είχα αυτό στη ζωή μου. Δηλαδή, να φανταστείς και η πρώτη φορά που έκανα σεξ, ξεπαρθενιάστηκα, ας πούμε. Μου λένε ότι πρέπει να το κάνεις με κάποιον που αγαπάς, που εμπιστεύεις και όλα αυτά. Τίποτα. Εγώ πήγα με ένα φίλο μου που δεν μου άρεσε καν, απλά για να ξεπαρθενιαστώ. Δηλαδή, και μόνο από το ξεπαρθένιασμα καταλαβαίνεις ότι αυτό το παιδί, μάλλον σε λίγα χρόνια δεν. Δηλαδή, φαντάζομαι αυτό. Δεν έκανα καν σεξ με τη θέλησή μου για το ξεπαρθένιασμα. Το έκανα έτσι, για να λέω ότι επιτέλους τουλάχιστον έκανα σεξ. Δηλαδή, δεν άντεχα άλλο. Σαν εμπειρία πώς ήταν? Σαν εμπειρία, χάλια. Αλλά εντάξει, μετά έλεγα, έκανα σεξ, δόξα τω Θεώ. Ήθελες να το βγάλεις από πάνω σου? Ναι, αλλεργική στην παρθενιά που λένε και. ναι, είχα θέμα. Δεν άντεχα. Και σε αυτό το κομμάτι να πω κιόλας ότι εγώ ποτέ δεν το πίστευα αυτό, ότι ο πρώτος που θα κάνει σεξ πρέπει να είναι να τον εμπιστεύεσαι, να τον αγαπάς και αυτό τι σημασία έχει. Γιατί, δηλαδή, ξέρεις με πόσους άλλους θα κάνεις σεξ μέχρι να πεθάνεις. Δηλαδή, για μένα, σαν να κάνω σεξ πρώτη φορά στη ζωή μου, είναι όταν κάνω πρώτη φορά με ένα άτομο που μου αρέσει πάρα πολύ. Πρώτη και δεύτερη, δηλαδή, άμα κάνω πάρα πολύ καλό σεξ, για μένα είναι σαν να το κάνω για πρώτη φορά και λέω, wow, τι ζω τώρα, ας πούμε. Δεν το έχω ξαναζήσει αυτό. Πότε δεν το έχεις ξαναζήσει? Αυτό λένε ότι είναι λίγο αμερικάνικη ταινία που λένε να είσαι έτσι και την πρώτη φορά κτλ. Καλά, μαλακίες. Απλά επειδή είναι λίγο ευάλωτη, είσαι λίγο ευάλωτη σε αυτή την κατάσταση την πρώτη φορά. Γι' αυτό να σε προσέξει λίγο άλλος με αυτή την έννοια, δηλαδή μόνο. Εντάξει, ευάλωτη. Δεν ξέρω τι να σου πω. Εγώ θυμάμαι ήμουν παρθένα. Πήγαινε η μαμά στη θάλασσα, καθόμουν πίσω στο αμάξι, φόρεγα ακουστικά και φανταζόμουν να παρτούζες, ας πούμε. Και ήμουν παρθένα, έτσι. Φανταζόμουν 3-4 άτομα να είναι στη σειρά εκεί. Έβλεπες πορνό όταν ήσουν μικρή, είχες επιρροές τέτοιες? Γενικά δεν πολύ έβλεπα πορνό. Εντάξει, τα έβλεπα για εκπαιδευτικούς σκοπούς εννοείται, για να ξέρω τι πάω να γίνω. Έβλεπα πάρα πολύ sex scenes από ταινίες. Δηλαδή από ηθοποιούς που εκείνη τη στιγμή κάνανε. Που ήταν ηθοποιοί, πραγματικοί ηθοποιοί, όχι πορνοστάρ. Που παίρνανε τα sex scenes, ας πούμε, από μια ταινία. Εγώ αυτά έβλεπα, με αυτά την έβρισκα, γιατί είχαν πιο πολύ πάθος, πιο πολύ συναίσθημα και αυτά. Και ακόμη και τώρα, δηλαδή, μπορεί να μ' αρέσει άμα δω κάτι τέτοιο. Αλλά τώρα δεν κάθομαι να ψάξω, βαριέμαι. Δεν κάνω τη δουλειά με άλλους τρόπους. Οπότε ξεκίνησες στο OnlyFans και πώς ήταν η διαδικασία για να ξεκινήσεις? Δηλαδή, πώς θα πήρες απόφαση και λες σήμερα θα ξεκινήσω να κάνω αυτό? Αυτό θέλω να μου περιγράψεις λίγο. Για το OnlyFans ή για το Escort? Και για τα δύο. Και για τα δύο, γιατί θα ξεκινήσεις ταυτόχρονα μου πες. Η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησα το OnlyFans και από το OnlyFans, ενώ ήδη το είχα σκεφτεί, το είχα προγραμματίσει να το ξεκινήσω, ξεκίνησα και το Escort γιατί με βρήκαν κάποια άτομα από το OnlyFans και έτσι ξεκίνησε και το Escort. Το Escort το ξεκίνησα γιατί είχα πειραματιστεί το τελευταίο διάστημα με διάφορους. Είχα και μια σχέση 2 χρόνια τότε, είχαμε μόλις χωρίσει και πειραματιζόμουν με διάφορο κόσμο έτσι, μετά από τη σχέση αυτή, τον οποίο δεν πέρναγα και απαραίτητα καλά. Όπως όλοι μας. Ξεχνάμε τον πρώην, δηλαδή σεξ με ό,τι να είναι. Ήταν μέτριο σεξ όμως. Δεν ήταν με ό,τι να είναι, αλλά πέτυχα και κάτι καλό. Ήταν όλα μέτρια. Και κάποια στιγμή που έκανα ένα που παρά ήταν μέτριο, δηλαδή είπα, έλα, εντάξει. Είπα στον εαυτό μου να σου πω, όχι, δεν θα κάθεσαι όποιον να είναι. Άμα είναι να ξανακάνω σεξ και να είναι μέτριο, τουλάχιστον να πληρωθώ. Και έτσι το ξεκίνησα. Και πήγε καλά, δηλαδή έτσι ξεκίνησα αυτό το escort και ήταν όντως ένα μέτριο σεξ με έναν διάφορο άνθρωπο και λέω, μαλάκα πληρώνομαι. Τι ωραίο. Και σωματικά είναι και ωραίο και δεν είναι κάτι δυσάρεστο. Οπότε για μένα είναι μια σχετικά ευχάριστη δουλειά. Τώρα το OnlyFans. Βέβαια, συγγνώμη να σε διακόψω λίγο εδώ, ότι στις σχέσεις, σε οποιαδήποτε μορφή σχέσης, όταν μπαίνουν τα χρήματα, αλλάζει το πράγμα. Δηλαδή, εσύ μπορείς να πηγαίνεις, ξέρω εγώ, από εδώ, από εκεί, οτιδήποτε να κάνεις, όπως κάνουμε όλοι όταν φεύγουμε από σχέσεις, πάμε και κάνουμε οτιδήποτε. Αλλά οι απαιτήσεις είναι διαφορετικές όταν κάποιος έρχεται και δίνει χρήματα. Δηλαδή, αλλάζει λίγο η σχέση. Καλά, πάβει να είναι σχέση. Είναι επαγγελματική σχέση. Δηλαδή, φαντάζομαι και εγώ με τους πελάτες δεν τα μπορώ τα πολλά, γιατί λέω, πώς το λένε, καλή. Θέλω να πω, επειδή είπες ότι το κάνω που το κάνω και με το ευχαριστώ μερικές φορές, ας το κάνω να βγάλω και χρήματα. Αλλάζει αυτή η δυναμική όταν μπαίνουν τα χρήματα στη μέση. Αυτό λέω, σου φάνηκε η διαφορά μετά που ξεκίνησες να κάνεις αυτή τη δουλειά με τον κόσμο? Ναι, μετά είπα ότι πλέον άμα θέλεις να κάνουμε κάτι και εγώ μέσα μου, ας πούμε, δεν θέλω, θα πληρωθώ. Δηλαδή, σε βλέπω σαν πελάτη πλέον από εδώ και πέρα. Η αλήθεια είναι ότι
μια αφορμή που με έκανε να ξεκινήσω τη σεξεργασία ήταν ότι δεν μπορούσα εύκολα να πω όχι. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να ήθελε να κάνουμε σεξ, εγώ να μην πολύ ήθελα. Αλλά πρώτον, να μην ήθελα να τον προσβάλλω και δεύτερον, έλεγα μέσα μου ότι είναι λίγο σαν το γλυκό. Δηλαδή, πάντα υπάρχει χώρο να φας και ένα γλυκό. Οπότε έλεγα, έλα μωρέ, μπορεί να το ευχαριστηθείς τώρα, δεν είναι δυσάρεστο. Κάτσε, κάνε. Αλλά μετά έλεγα, έλα ρε φίλε, πέρασες καλά τώρα. Και αυτό από τη δυσκολία να πω όχι, κάποια στιγμή είπα, όχι, θα πατήσεις τα πόδια σου και θα μάθεις να λες όχι, ή αν είναι να λες ναι, θα παίρνεις φράγκα. Αυτό. Ένιωσες με τον εαυτό σου άσχημα ποτέ καθ' όλη αυτή τη διαδικασία? Από όταν κληρονόμουν ή πριν? Γενικά και πριν και μετά. Εντάξει, όταν δεν μπορούσα να πω όχι, ναι, ένιωθα άσχημα. Ένιωθα ότι όχι με εκμεταλλεύεται ο άλλος, ότι εγώ κάνω κακό στον εαυτό μου. Ο άλλος, εντάξει, άμα εσύ δεν αρνηθείς, έχει το δικαίωμα να αυτό. Γιατί φαντάζεται ότι ότι είναι συνενετικό. Αλλά ναι, εγώ νιώθω άσχημα. Και υπάρχουν και φορές που ακόμη και τώρα το κάνω. Δηλαδή ξέρω ότι με αυτό δεν θα κάνω ωραίο σεξ, αλλά το κάνω γιατί λέω, έλα τώρα εκεί που φτάσαμε, άντε. Αλλά ναι, αυτό θα μείνει γενικά. Ναι, αυτό. Νομίζω ότι έχει επιπτώσει δηλαδή μερικές φορές στον εαυτό σου. Επιπτώσεις? Ναι. Το κομμάτι της δουλειάς δεν έχει επιπτώσεις. Λες για τα προσωπικά μου έλεγες πριν, δεν κατάλαβα. Εγώ έλεγα ναι για τα προσωπικά. Όχι. Τώρα, εντάξει, εγώ στη δουλειά βάζω και κάποια όρια. Δηλαδή, έχω και ένα όριο ηλικίας αρχικά, γιατί δεν μπορώ καθόλου στους μεγάλους άντρες. Για πολλοί κόσμο αυτό είναι τελείως παράλογο. Δηλαδή, μπορείς άλλα και δεν μπορείς αυτό. Δεν έχει να κάνει. Εγώ δεν μπορώ προσωπικά. Δεν μπορώ. Δεν τους μπορώ για πολλούς λόγους. Μου βγάζουν κάτι αειδιαστικό. Ψυχολογικά αειδιαστικό. Όχι εμφανισιακά απαραίτητα. Δηλαδή, και το πιο άσχημο άντρα να μου φέρεις, άμα είναι κάτω από 30 εκεί, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Άμα μου φέρεις το πιο όμορφο, αλλά είναι μεγάλος, δεν μπορώ. Δεν μπορώ καθόλου. Έχω αυτό το πρόβλημα. Και να σου πω κάτι, ελεύθερος επαγγελματίας είμαι αφεντικό του εαυτού μου, ό,τι θέλω εγώ κάνω. Επειδή είναι πάρα πολύ κατακριτέο αυτό. Επειδή τα παίρνει το μάτι μου γενικά, ότι μιλάνε άσχημα για μένα σε διάφορες σελίδες και αυτά. Έχουν αναφέρει και αυτό, τύπου, καλά, ποια νομίζω ότι είναι, ας πούμε, και συχαίνεται. Ναι, συχαίνομαι, εντάξει. Δεν πειράζει. Να βρεις άλλη μέρα. Δεν μου λείπουνε. Ο καθένας έχει τις προτιμήσεις του και τα γούστα του. Βέβαια. Ναι, αφού έχω το δικαίωμα επιλογής στην ίδια μου τη δουλειά και είμαι και το αφεντικό μου, ό,τι θέλω εγώ θα κάνω. Εγώ είχα μια φίλη τώρα που το λες, η οποία δεν μπορούσε στους μεγάλους, γιατί της είπα, γιατί ρε παιδί μου, δηλαδή. Κανονικά όχι σε εξεργασία. Μου λέει δεν μπορώ το δέρμα μου. Λέει αυτό το δέρμα λίγο που ζαρώνει, που κάνει. Μου λέει έτσι δεν το μπορώ. Μου λέει. Εγώ συχαίνομαι. Ο καθένας μπορεί να έχει τα δικά του ρεπό, στις προτιμήσεις του. Ναι, σου λέω είναι λίγο 50-50, αλλά πιο πολύ το ψυχολογικό κομμάτι. Δηλαδή, εμφανισιακά άντε πάει στο διάλογο. Δεν τους μπορώ γιατί είναι αυτό που εγώ λέω είναι γλίτσες. Δηλαδή, τους λείπει. Μπορεί να μην τους λείπει απαραίτητα το σεξ, τους λείπει η αγκαλιά, να αγκαλιάσουν ένα νέο κοριτσάκι. Εγώ μου φαίνεται, ας πούμε, οριακά διαστροφή ένας πολύ μεγάλος άνθρωπος να θέλει να πάει μαζί μου που είμαι 23. Δηλαδή, δεν μπορώ να το διανοηθώ αυτό. Με τσαντίζει, δεν μπορώ. Όταν λες πολύ μεγάλος, πόσο, 60 ας πούμε και πάνω, αυτό είναι super μεγάλος? 40. Δεν είναι πολύ μεγάλος. Ναι, αλλά κάποιοι μεγαλοδείχνουνε. Okay. Κάποιοι μεγαλοδείχνουν πολύ. Και είναι και σαν χαρακτήρες έτσι. Δηλαδή, μπορεί να είναι και 35, αλλά να φέρονται σαν να είναι 50. Δηλαδή, δεν ξέρω, για κάποιους λόγους αυτό να φέρονται σαν πολύ μεγαλύτεροι. Δεν το μπορώ εγώ αυτό, δεν το αντέχω. Και υπάρχουν και 45άριδες, ας πούμε, που έχουν τόσο νεανική άβρα που λες γαμό, ας πούμε. Το έκανα. Αλλά εντάξει, πολύ σπάνιο. Το strip πώς προέκυψε μετά? Αν να σου πω και για το OnlyFans. Πες μου. Το OnlyFans γενικά, αν σου πω ότι δεν θυμάμαι ακριβώς, εγώ από μικρή θυμάμαι σίγουρα ότι έβγαζα έτσι πρόστιχες φωτογραφίες με εσώρουχα και αυτά και 15-16 χρονών. Και κάποια στιγμή, επειδή τις έστελνα από εδώ και από εκεί σε γκόμενους και αυτά, είπα: ρε φίλε, μην τις στέλνεις έτσι δωρεάν. Γιατί δεν ανοίγεις μια σελίδα να τις πουλάς? Αφού είχα και κανάλι στο YouTube, με ήξερε κάπως ο κόσμος. Λέω: ξέρεις πόσος κόσμος μπορεί να θέλει να σε δει γυμνή? Ασχέτως που το περιεχόμενό μου στο YouTube ήταν τελείως καφρίλα και αστείο. Λέω: ξέρεις πόσα νόμελα εδώ μέσα μπορεί να θέλουν να σε δουν γυμνή? Και ανοίγω το OnlyFans. Στην αρχή το ανοίγω πολύ διστακτικά. Ανέβαζα μόνο εσώρουχα, καθόλου γυμνό, χωρίς πρόσωπο. Ήμουν τελείως έτσι αυτό. Κάποια στιγμή έκανα, ας πούμε,
έβγαλα μόνο το από πάνω. Κάποια στιγμή έβγαλα και το από κάτω, κάποια στιγμή ανέβασα ένα sex tape χωρίς το πρόσωπό μου. Μου άρεσε όλη αυτή η διαδικασία. Και μετά από ένα σημείο, ας πούμε, μετά από 6 με 9 μήνες, ξεκίνησα να ανεβάζω πορνό κανονικά με πρόσωπο, τα πάντα. Και το προχώρησα κιόλας μετά, δηλαδή έφερα και κάμεραμάν να μας τραβάει, φώτα και αυτά. Και πλέον το κάνω λίγο σαν δική μου παραγωγή στο ίδιο μου το κανάλι. Δηλαδή φέρνω κάμεραμάν και αυτά, κάνω κάτι λίγο δικό μου. Μπορεί να κάνω και σενάριο ακόμα, άμα βρω partner που να δέχεται. Δηλαδή το κάνω λίγο έτσι. Και θέλω να πω ότι είναι λίγο προχωρημένο για OnlyFans, γιατί στην Ελλάδα δεν υπάρχουν πολλά τέτοια OnlyFans, νομίζω, που να είναι έτσι καλωστημένα. Κάνω και το μοντάζ, εγώ το κάνω το μοντάζ. Είπες ότι σου άρεσε η διαδικασία. Ναι. Τι σου άρεσε από τη διαδικασία όταν ξεκίνησες να κάνεις το πόρνο στην κάμερα, σε εσένα, στο δικό σου, στη δικιά σου παραγωγή? Τον πρώτο καιρό δεν μπορούσα ούτε να με δω σε βίντεο, ούτε να μ' ακούσω. Δεν μπορούσα, μου φαινόταν πάρα πολύ περίεργο, δεν μπορούσα να το βλέπω. Σιγά σιγά ξεκίνησα να με βλέπω στην κάμερα σε ευαίσθητες προσωπικές στιγμές. Το συνήθισα. Και κάποια στιγμή άρχισε να μ' αρέσει κιόλας. Δηλαδή να μ' αρέσω κιόλας να κοιτάω πώς γράφω στην κάμερα, ποια σκηνή είναι ωραία, πώς φαίνομαι εδώ, ποια γωνία είναι καλύτερη κι αυτά. Και άρχισε να μου αρέσει. Οπότε γενικά αυτό δηλαδή, όταν χαλάρωσα λίγο με το κομμάτι του να κοιτάω τον εαυτό μου, το θεώρησα και αρκετά δημιουργικό κιόλας, δηλαδή. Και το να κάνω το μοντάζ εγώ, το να λέω στην κάμερα από πού να γράφει, πού να κοιτάει, να σκεφτώ και το σενάριο, να σκεφτώ. Μου άρεσε όλο αυτό πολύ. Έτσι μπήκα σε αυτό το παιχνίδι και μου άρεσε. Πρέπει να ξεπεράσεις βέβαια λίγο το κοινωνικό στίγμα που δημιουργείται μέσα από αυτή τη δουλειά. Εννοείται. Γιατί εσύ ωραία τα βλέπεις στον υπολογιστή σου, αλλά όταν το ανεβάζεις τα βλέπει πάρα πολλοί άλλους κόσμους και δεν ξέρω πώς θα πήγαινες γενικά με το περίγυρό σου και την οικογένειά σου. Θέλω να σε ρωτήσω με αυτό το κομμάτι. Γενικά, εγώ αυτό δεν το πολύ έλεγα παρά έξω. Το ξέρουν όλοι μου οι φίλοι, στενοί δηλαδή κι αυτά. Αλλά έξω, ας πούμε, παρά έξω δεν το έλεγα. Όταν το είπα στους γονείς μου και άρχισε να περνάει λίγο καιρός, εκεί άρχισα λίγο να το λέω. Και το είπα, ας πούμε, μια, το είπα δύο και πλέον το λέω δημόσια, δηλαδή και χωρίς να ντρέπομαι. Οι αντιδράσεις βέβαια που παίρνω, άλλοτε είναι καλές, άλλοτε ουδέτερες και άλλοτε, ας πούμε, οπισθοδρομικές, να το πω έτσι. Το πιο σημαντικό, οι γονείς σου πώς το εξέλαβαν? Οι γονείς μου... Εντάξει, κι εγώ, η αλήθεια είναι ότι τους τα είπα όλα μαζεμένα. Εγώ δούλευα τότε στο Πιλάτες, ήμουν γυμνάστρια και ήθελα να φύγω γιατί είχα ήδη συζητήσει με έναν υπεύθυνο να πάω να δουλέψω stripper σε ένα μαγαζί. Και το αστείο είναι ότι μου λέει η μητέρα μου, ήταν να πάρω άδεια εγώ τότε, μου λέει να φυλάξεις άδεια για την εξεταστική σου του Φεβρουαρίου. Της λέω, όχι, την έχω πάρει όλη τώρα, γιατί θα φύγω από το γυμναστήριο. Μου λέει, και πού θα πας? Λέω, έχω βρει μια άλλη δουλειά. Μου λέει, τι δουλειά? Και επειδή εγώ γενικά τα έλεγα αυτά στους γονείς μου, δεν μπορούσα να της πω ψέματα. Δηλαδή, στριμώχτηκα και της είπα ότι θέλω να πάω να γίνω στριπτιζού. Φρίκι. Σοκ. Λέει, δεν φοβάσαι, θα μπλέξεις με τα ναρκωτικά, δεν φοβάσαι, μη γίνεις πουτάνα. Εκεί στέκομαι λίγο, σκέφτομαι, λέω πώς να το πω αυτό. Το λέω λίγο πιο φιλτραρισμένα, τέλος πάντων, και ανοίγομαι και λέω κανονικά και για αυτό. Μετά ήρθε και ο πατέρας μου στη συζήτηση, πολύ πιο ψύχρεμος, το διαχειρίστηκε πολύ πιο ψύχρεμα το όλο θέμα. Η μαμά καθόταν έτσι, με έβρισε και εμένα την ίδια. Εμένα δεν με έχει βρει ποτέ, δεν έχουμε πιαστεί στα χέρια, δεν έχουμε βριστεί ποτέ με τη μαμά. Ποτέ. Εκείνη τη μέρα με έβρισε. Και εγώ στεναχωρήθηκα πάρα πολύ, έτσι, νιώθω πολύ άσχημα. Νιώθω ότι δεν φτάνει που ανοίχτηκα, δεν έχω και στήριξη, δηλαδή τι το ήθελα και το είπα. Αλλά δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς, γιατί ζούσαμε και μαζί ακόμα τότε, δεν είχα μετακομίσει να μείνω μόνη μου. Έλεγα ψέματα μισό χρόνο ότι πάω για καφέ με το φίλο μου το Γιάννη, ενώ πήγαινα για δουλειά. Είχαμε τέτοια, ας πούμε. Και τέλος πάντων, η μαμά δεν μου μίλαγε για 2 μέρες. Σιγά σιγά το σκέφτηκε, το ξανασκέφτηκε, Ακόμα μέσα της πιστεύω ότι δεν το έχουν χωνέψει. Βασικά ούτε η μαμά ούτε ο μπαμπάς. Αλλά τουλάχιστον είμαστε κανονικά όπως πριν. Και μπορώ να σου πω κιόλας ότι κάτι τέτοιες δυσκολίες και αυτά τα come out, ας πούμε, που κάνουμε στους γονείς μας, πώς κάνουν ομοφυλόφιλοι άνθρωποι κτλ.
σε φέρνουν πιο κοντά ακόμα. Εκεί καταλαβαίνεις κιόλας το δεσμό, ας πούμε, την αγάπη. Αν υπάρχει αγάπη, δεν μπορεί να σε απορρίψει για κάποια επιλογή σου, ας πούμε. Νομίζω δεν ότι έχει άλλη επιλογή. είναι ο φόβος, νομίζω, πιο πολύ. Γιατί μπαίνεις σε έναν κόσμο λίγο σκοτεινό και είναι ο φόβος. Εννοείται. Τρως το σοκ το αρχικό, μετά λες, θα το δεχτώ το παιδί μου, μια χαρά είναι, θα κάνει ό,τι είναι να κάνει. Αλλά είναι ο φόβος, γιατί. Ο φόβος δεν φεύγει. Αυτό. Δηλαδή, εγώ τους βλέπω, ανησυχούν κάθε στιγμή που περνά. Δηλαδή, εμένα μου έχουν πει, πάει στο διάολο, οι ηθικοί λόγοι, ας πούμε, που δεν συμφωνούν, θα ήθελαν πολύ να κάνω κάποια άλλη δουλειά. Αλλά λέει, πάει στο διάολο, θέλουμε να είσαι καλά, γιατί φοβούνται πάρα πολύ τη νύχτα και τη δουλειά της νύχτας. Αυτό τους ανησυχεί δηλαδή πιο πολύ, αυτό βλέπω κι εγώ. Αλλά θέλω να πω και γι' αυτό ότι υπάρχει μεγάλη προκατάληψη. Ακόμα και παιδιά της ηλικίας μου, δηλαδή, π.χ. για τα στριπτιζάδικα, για τα στριπ. Και εγώ πριν ξεκινήσω να δουλεύω εκεί, έλεγα ότι θα με πάρουν σε ένα βανάκι και θα με πάνε στα Αραβικά Εμιράτα και κάτι τέτοια και θα με κλέψουν και θα γίνει τράφικινγκ. Δεν ξέρω παλιά αν ίσχυε κάτι τέτοιο, αν είχε ακουστεί κάτι τέτοιο, πολύ πιθανόν. Εγώ, επειδή έχω δουλέψει και σε 2-3 μαγαζιά, 4, δεν έχω δει κάτι τέτοιο. Δηλαδή, είναι σαν να δουλεύεις σε ένα οποιοδήποτε μαγαζί, απλά δουλεύεις νύχτα και έχεις να κάνεις με άντρες και με τη δουλειά αυτή. Δηλαδή, να φανταστείς, επειδή έχω δουλέψει και σε σουβλατζίδικο, αυτή ήταν η πρώτη μου δουλειά, για 1-2 μήνες ήμουν ταμιακή, καλά κλαίω. Μου χρωστάγανε λεφτά, δεν με είχαν πληρώσει ποτέ. Στο στριπτιζάδικο δεν έχει συμβεί ποτέ αυτό. Κάθε μέρα πληρώναμε, παίρνω το μεροκάματό μου. Και οι υπεύθυνοι μου έχουν φερθεί πάρα πολύ καλά. Απλά εντάξει, από εκεί και πέρα είναι τρομακτικά. Δεν θεωρώ ότι είναι τρομακτικά. Έχεις να κάνεις με άντρες, με άντρες που μπορεί να είναι μεθυσμένοι, μπορεί να είναι πιωμένοι, 1000 αλλά όπως και να έχει, υπάρχει προστασία. Δεν είσαι μόνη σου σε ένα μαγαζί. Υπάρχει το παιδί στην είσοδο, υπάρχουν τόσοι σερβιτόροι, υπάρχει ο υπεύθυνος, μπορεί να επέμβει. 1000, δηλαδή δεν παθαίνεις κάτι. Αλλά από εκεί και πέρα είναι τη δική σου την ψυχοσύνθεση, αν μπορείς να το διαχειριστείς αυτό. Ψυχα το πράγμα κιόλας, να σου πω την αλήθεια. Για μένα είναι μια ευχάριστη δουλειά. Εγώ κιόλας δεν κάνω ακριβώς τη βάρδια που κάνουν οι κοπέλες που δουλεύουν ως strippers. Εγώ βγαίνω, κάνω το show, η συμφωνία μου δηλαδή με το μαγαζιά είναι κάνω το show, μετά κάθομαι και κάνω τα privé. Αυτό. Δηλαδή χορούς π.χ. δεν κάνω. Privé dance. Οπότε κάνεις συγκεκριμένο. Ναι, κάνω συγκεκριμένα πράγματα. Ίσως να κάτσω να πιω και ένα ποτό με κεράσει κάποιος με αυτό. Ναι, αυτό. Στα privé τι παίζει? Στα privé υπάρχει το μικρό privé και το μεγάλο privé. Στο μικρό privé ουσιαστικά κάνεις χορό γυμνό τελείως για 10-15 λεπτά. Και στο μεγάλο privé μπορείς να κάνεις και κάτι παραπάνω. Άμα κάποια κοπέλα κάνει κάτι παραπάνω. Δηλαδή και αυτό παίζει. Μπορεί. Εμένα νομίζουν οι φίλοι μου γνωστοί μου ότι τις αναγκάζουν όλες να εκδίδονται. Δεν ισχύει αυτό. Άμα θέλεις, κάνεις κάτι παραπάνω. Άμα δεν θέλεις, φωνάζουν κάποια άλλη κοπέλα που θέλει να κάνει κάτι παραπάνω και κάνει αυτή κάτι παραπάνω. Και η Τζέσι μου είπε η άλλη κοπέλα που μου έλεγε για το strip ότι μπορείς να αρνηθείς και να πας σε κάποιον να σε φωνάξει και εσύ τι θέλεις. Ναι, εσύ βέβαια. μάλλον το κάνεις σε ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας στο strip. Έτσι δεν είναι, γιατί να σε φωνάξει. Ναι, το έχω κάνει σε ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας. Το έχω κάνει. Αν και συνήθως, θα σου πω, μέσα στο μαγαζί, καταρχάς δεν καθόμαστε με τις ώρες. Έχει χρόνο. Είναι 15-20 λεπτάκια. Άμα ξεμπερδέψεις νωρίτερα, έχεις φύγει. Μέσα στα σκοτάδια δεν έχεις να πεις και πολλά. Δεν έχει να σε αγκαλιάσει, να σου κάνει γουτσου-γουτσου. Το έχω δεχτεί μεγάλης ηλικίας. Να πω, εντάξει τώρα, 10 λεπτά υπομονή. Πάμε. Εντάξει. Εκεί το αντέχω κάπως, άμα είναι για 10 λεπτά υπόθεση. Αλλά ναι. Το πιο δύσκολο κομμάτι, να σου πω, να είμαι ειλικρινής, σε αυτή τη δουλειά, είναι ότι έρχονται όλοι μεθυσμένοι ή υπό την επήρεια και δεν είναι σωματικά σε φάση να κάνουν σεξ, δεν μπορούνε, αλλά κάποιοι μπορούνε, η πλειοψηφία δεν μπορεί. Οι ίδιοι δεν το καταλαβαίνουν ότι δεν μπορούνε, θα πληρώσουν να πάνε να κάνουν privé, δεν θα γίνει τίποτα και θα σου φάνε και το χρόνο, ενώ ο νηφάλιος σε 3 λεπτά θα σε έχει αφήσει ελεύθερη. Γίνει δεν γίνει, πάντως θα πληρώσουν. Ναι. Καλά, εννοείται ότι υπάρχουν κάποιοι που τους λες και ξυνίζουν και σου λένε μπα. Ακριβή μας βγήκε. Όχι εγώ, το μαγαζί την ορίζει την τιμή. Εγώ έξω παίρνω πιο πολλά.
Από τις τρεις αυτές ενασχολήσεις που κάνεις, ποια είναι η πιο δύσκολη, ποια είναι η πιο εύκολη, ποια είναι η πιο ευχάριστη για σένα? Εγώ απολαμβάνω πιο πολύ το πορνό. Μου αρέσει, επειδή όπως είπα, μου αρέσει η κάμερα. Μου αρέσει και νιώθω ηθοποιός λίγο εκείνη τη στιγμή. Εγώ και από μικρή ψηλά ήθελα να γίνω ηθοποιός, κανονικός ηθοποιός. Τελικά έγινα ηθοποιός. Οπότε το βρίσκω πιο ευχάριστο. Μου αρέσει και το μοντάζ μετά. Τώρα μιλάμε για εταιρεία παραγωγής. Οκ, θα το κάνουν εκείνοι το μοντάζ, αλλά όπως και να έχει, μου αρέσει η κάμερα, μου αρέσει το πορνό. Επίσης, η διαφορά είναι ότι άμα δεν κάνεις καλά κάποια σκηνή, την ξαναγυρνάς, έχεις το ελεύθερο. Άμα κάτι δεν βγει καλό, ας πούμε, το κόβεις, σταματάς, κάνεις διάλειμμα. Μετά μου αρέσει το show στη σκηνή. Γιατί μου αρέσει πολύ επίσης και η έκθεση, να υπάρχει κοινό από κάτω. Μου άρεσε δηλαδή αυτό. Και αυτό από μικρή μου άρεσε. Δηλαδή θυμάμαι στο δημοτικό να χορεύω στον καθρέφτη μου και να κοιτιέμαι και να φαντάζομαι ότι είμαι σε μια σκηνή, ότι όλοι με βλέπουν. Δηλαδή μου άρεσε πολύ και η σκηνή. Αλλά εκεί είσαι live, άμα γίνει κάποιο λάθος, το έχουν δει όλοι, περίπου. Πρέπει να βγεις στη σκηνή την τάδε ώρα που εσύ μπορεί να έχεις 1000 άλλα δυο στο μυαλό σου, ας πούμε, να μην είσαι καλά ψυχολογικά, να μην είσαι και καλά σωματικά και αυτά. Δεν εκείνη τη στιγμή είσαι live, ό,τι γίνει έγινε. Και τελευταίο μου αρέσει το escort. Γιατί είναι πιο διαπροσωπικό. Μπορεί να αναγκαστείς να υποκριθείς κάτι, αλλά χωρίς να είσαι ηθοποιός. Δηλαδή δεν το κάνεις για να το δει όλη η χώρα και να... Το κάνεις για ένα άτομο, πώς να το πω. Δεν μου αρέσει να κοροϊδεύω γενικά, να υποκρίνομαι. Και επειδή παρά είναι διαπροσωπική εκεί η επαφή, δηλαδή πρέπει να υποκριθώ ότι μ' αρέσει, πρέπει να υποκριθώ ότι περνάω καλά, ενώ εγώ κάνω τη δουλειά μου, δεν ξέρω. Δεν μ' αρέσει πολύ. Επίσης, εντάξει, δεν υπάρχει και χημεία με όλους, έτσι. Δηλαδή, μπορεί να ανταλλάξουμε 5 λεπτά 2 κουβέντες και να μην έχεις την παραμικρή όρεξη. Οκ, θα το κάνεις. Να είναι αγενής, να μην σε σέβεται, να υπάρχουν και τέτοια. Εκεί έχεις να κάνεις, δηλαδή, πραγματικό άνθρωπο. Δηλαδή, δεν είναι ούτε σενάριο, ούτε... Εκεί είναι ό,τι σου τύχει. Έχεις κακές εμπειρίες από συναντήσεις τέτοιες? Είχα κάποιες εμπειρίες. Γενικά, ως επιτοπλίστων, μέχρι και αυτό είναι παρεξηγημένο. Ο περισσότερος κόσμος έρχεται για να κάνει τη δουλειά του. Και it's okay. Και ξέρουμε και οι δύο, είναι μια τίμια συναλλαγή, δηλαδή, υπό κάποιες συνθήκες. Μου έχει τύχει να μη σέβεται, να λες, ας πούμε, στους όρους μου είναι αυτό και αυτό και αυτό. Να προσπαθεί να τους υπερβεί, ενώ εσύ έχεις πει όχι. Και να προσπαθεί ακόμα να λες, όχι, δεν ισχύει, είναι αυτό. Αυτό. Να μην θέλει να καταλάβει, ας πούμε. Μου έχουν τύχει περιστατικά που έτσι μπορούν να με θέσουν σε κίνδυνο τη σωματική μου υγεία, από άποψη επαφής. Ας πούμε, πρόσφατα μου έτυχε ένα περιστατικό, ο άλλος να αφαιρέσει το προφυλακτικό υπό την άγνοιά μου και χωρίς τη συνένεσή μου, εγώ να το καταλάβω αργότερα, να έχουμε έρθει σε απροφύλακτη επαφή, να μου έχει πει και τα 1000 μύρια που έχει κάνει πριν από μένα χωρίς προφύλαξη και να είμαι εγώ τώρα μες στην τρέλα, να τρέχω στα επίγοντα, να πάρω προληπτικές αγωγές, να είμαι... Ναι, δηλαδή μπορούν να συμβούν αυτά. Μπορεί να γίνει και ατύχημα επίσης. Μου έχει συμβεί και αυτό πολλές φορές, δηλαδή να τρέχω για χάπι της επόμενης ημέρας. Με το συγκεκριμένο κιόλας που έγινε το ατύχημα και πήρα το χάπι της επόμενης ημέρας, το αστείο ήταν ότι μετά από λίγο καιρό μου ξανά έστειλε μήνυμα, μου λέει: θέλω να ξαναβρεθούμε, αλλά δεν θέλω να μου πάρεις λεφτά, λέει, θέλω να το κάνουμε έτσι για την πάρτι μας. Επίσης, αυτό δεν καταλαβαίνει πολύ ο κόσμος. Ότι νομίζουν ότι εγώ το κάνω έτσι. Εγώ το κάνω σαν δουλειά. Δεν σέβονται ότι αυτό είναι μια δουλειά. Θα κάνουν παζάρια, θα σου πούνε: μα γιατί, αφού θα περάσεις κι εσύ καλά, γιατί να σε πληρώσω. Μα γιατί, αφού έχω μεγάλο μόριο, θα σ' αρέσει. Δεν πάει έτσι. Δεν πάει έτσι. Είναι 1000 άλλα δυο πέρα από το μόριό σου. Τέλος πάντων. Αυτό γενικά, ναι, δεν το πολύ σέβεται ο κόσμος. Δεν το είχε καταλάβει ακόμα ότι είναι μια δουλειά. Και δεν τη θεωρούν και δουλειά, έτσι. Όπως και τις 3 δουλειές που κάνω, ίσως πιο πολύ να θεωρούν το πορνοστάρ. Δεν ξέρω. Δηλαδή, αυτό, κάποια εκδιδόμενη, κάποια stripper, έχουν μείνει στα παλιά τα χρόνια ότι είναι οι τελευταίες, ότι δεν έχουν στον ήλιο μοίρα, ότι δεν μπορούν να κάνουν κάτι άλλο, δεν έχουν ταλέντο να κάνουν κάτι άλλο. Ήταν η τελευταία επιλογή
Μπορεί από κάποιες συνθήκες, άμα είσαι σε πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη και το έχεις και σου είναι εύκολο και μπράβο σου, να καταφύγεις εκεί. Οκ. Αλλά υπάρχουν και άλλες περιστάσεις που δεν είναι απαραίτητο, δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Ας πούμε κι εγώ, έχω δώσει πανελλήνιες, έχω περάσει πανεπιστήμιο, είμαι και κοντά στο πτυχίο, αλλά εγώ θέλω να κάνω αυτή τη δουλειά. Δεν σημαίνει ότι είμαι ανίκανη για κάτι άλλο. Αυτό θα ήταν καλό να καταλάβει γενικά ο κόσμος. Η πιο κερδοφόρα δουλειά ποια είναι από τις τρεις που κάνεις? Πιο κερδοφόρα. Άμα μιλήσουμε για μηνιαίο εισόδημα, να σου πω και οι τρεις είναι αρκετά καλές. Εγώ από το OnlyFans βγάζω πολλά λεφτά, πολλά για μένα. Δηλαδή, και μόνο αυτό να έκανα, ζω. Ζω και με το παραπάνω και είμαι και άνετη. Και τα μαζεύω και τα βάζω και στην άκρη. Δηλαδή, είναι καλά για μένα. Αλλά κάνω και τα άλλα για χαρτζηλίκι παραπάνω. Πόσες συναντήσεις κάνεις το μήνα, περίπου? Συναντήσεις. Να σου πω, τον τελευταίο καιρό είχα διάφορα πανωτά χτυπήματα και δεν έκανα για ένα μεγάλο διάστημα. Έχω λίγο ξενερώσει και με τη φάση. Γι' αυτό και ανέβασα την τιμή πρόσφατα, γιατί εντάξει, μου έτυχε και αυτό που μου έτυχε. Και λέω, μα είναι να ρισκάρω τη ζωή μου, το σώμα μου και την υγεία μου και όλα αυτά. Εντάξει, τουλάχιστον να το κάνω για πιο πολλά λεφτά. Και το OnlyFans, αφού μου λες ότι τα πας τόσο καλά εκεί, είναι η πιο safe μορφή της εξεργασίας. Στο σπίτι σου, ναι. με ελεγχόμενο παρτενέρ, ναι. δεν βγαίνεις έξω, είναι το πιο safe. Απλά είναι δύσκολο να βρω παρτενέρ. Δύσκολο. Από άποψη ότι υπάρχει άπειρος κόσμος που προσφέρεται προφανώς να κάνει σεξ μαζί μου, αλλά δεν έχει καταλάβει το εξής, ότι θα υπάρχει και μια κάμερα μπροστά. Θα υπάρχει και τρίτο άτομο. Θα υπάρχει το σταμάτα ξεκίνα, πρέπει να είναι καλή στήση και πρέπει να έχει και τις κατάλληλες αναλογίες σωματικά. Δηλαδή, δεν είναι εύκολη δουλειά και αυτό δεν καταλαβαίνει ο περισσότερος κόσμος. Δηλαδή, θέλει απλά να το κάνει έτσι χωρίς να φανεί, χωρίς να κουραστεί. Δεν είναι έτσι κανονικά, γι' αυτό και είναι δύσκολο να βρω παρτενέρ. Προσπαθώ να συνεργάζομαι με επαγγελματίες ή τουλάχιστον με άτομα με επαγγελματική διάθεση, ας πούμε, και όχι, ας πούμε, αυτό. Αυτό είναι το δύσκολο. Πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή μου γενικά έπαιξε η αγωγή που πήρα. Στο σημείο που είχα φτάσει στο αμήν με εκείνη την ψυχολόγο όταν σταμάτησα, που είχα φτάσει στα ανορεκτικά κιλά, που δεν είχα περίοδο και όλα αυτά, η διαταραχή ήταν στο full. Και δεν ήταν μόνο η διαταραχή, το ένα έφερνε το άλλο. Δηλαδή, είχα και, μάλλον μπορώ να το ορίσω ως καταθλιπτικά επεισόδια. Ήταν σαν ξέσπασμα κρίσης κλάματος. Δεν ήταν κρίση πανικού. Γενικά, εγώ σαν άνθρωπος δεν έχω το στοιχείο του πανικού, τα νεύρα, το άγχος, δηλαδή να υδρώνουν τα χέρια μου και αυτά. Εμένα γενικά όλα όσα με πονάνε μου βγαίνουν αργά και υποχθόνια σε μια κατάθλιψη. Το αντιμετωπίζω πιο καταθλιπτικά. Υπήρξε λοιπόν μια φάση στη ζωή μου που είχε φτάσει στο αμήν. Είχα μπλοκάρει τόσο πολύ μέσα μου που έπρεπε κάποιες στιγμές της ημέρας, όπου και να είμαι, να βάλω τα κλάματα για 10 λεπτά, να απομονωθώ κάπου, να πάω σε μια τουαλέτα, δεν ξέρω, να κλειστώ, να βάλω τα κλάματα για να μπορέσω να επανέλθω στην ζωή μου και να συνεχίσω την καθημερινότητά μου. Αυτό μου συνέβαινε πολύ συχνά και σε δημοσίους χώρους. Δηλαδή, εντάξει, άμα μου συνέβαινε στο δωμάτιό μου, klein mind, βάζω τα κλάματα, δεν με βλέπει κανείς και όλα καλά. Αυτό μου συνέβαινε στο μετρό, στη σχολή, στο γυμναστήριο, και τότε καθόμουν και 6 ώρες στο γυμναστήριο από τη διαταραχή και τον ψυχαναγκασμό. Οπότε υπήρχε δυσκολία. Και άμα δεν είχα προσωπικό χώρο να βάλω τα κλάματα, εγώ δεν είχα θέματα. Έβαζα και δημόσια. Δηλαδή, θυμάμαι χαρακτηριστικά να σκύβω, να πιάσω την μπάρα για να κάνω γυμναστική, να κάνω άσκηση, να θολώνει το βλέμμα μου, να μην βλέπω την μπάρα μπροστά μου από τα κλάματα και να πρέπει να μπω στο σετ μου με κλάματα. Μου είχαν συμβεί κάτι τέτοια. Οπότε ναι, το έλεγα και αυτό στην ψυχολόγο. Η ψυχολόγος άλλο μου έλεγε: εντάξει, όλοι κλαίμε. Άλλοι μου λέει: κάνουν ναρκωτικά. Εσύ ξεσπάς το κλάμα. Γιατί μου λέει: δεν είναι υγιές. Και λέω: οκ. Μάλλον δεν καταλαβαίνόμαστε και πολύ. Τέλος πάντων, την ημέρα που της είπα ότι θέλω να σταματήσουμε τις συνεδρίες, γιατί νομίζω ότι δεν με βοηθάτε αρκετά, μου λέει: θα σου το έλεγα κι εγώ και καλύτερα να πας σε έναν ψυχίατρο να σου γράψει αγωγή. Λέω: οκ. Πήγα σε έναν ψυχίατρο, μου έγραψε αγωγή και ξεκίνησα ένα κοκτέιλάκι αντικαταθλιπτικό, γιατί μου έδωσε κάμποσα και δώσει 3-4 αγωγές μαζί μέσα σε διάστημα 2 μηνών. Το πρώτο διάστημα ήταν πάρα πολύ δύσκολο και σωματικά και
ψυχολογικά, γιατί ψυχολογικά εσύ είσαι ακόμα πίσω, ίσως το κομμάτι που προσπαθείς να προσαρμοστείς στις νέες συνθήκες, στις νέες χημικές αντιδράσεις του εγκεφάλου, ας πούμε. Αυτά και σωματικά παράλληλα φέρουν πάρα πολλά συμπτώματα, υπνηλία, αναγούλα, τάση για εμετό, αδεξιότητα, δηλαδή ήταν πολύ άσχημη η κατάσταση το πρώτο δίμηνο, αλλά όταν αρχίζεις να βλέπεις και αποτέλεσμα, είναι και ένα συναίσθημα που αν έχεις, ας πούμε, έστω και σε μικρό ποσοστό καταθλιπτικές τάσεις, είναι κάτι που δεν μπορείς να διανοηθείς, μπορείς να το ζήσεις. Δηλαδή, δεν μπορείς να διανοηθείς ότι μπορείς να ξυπνήσεις και να μην έχεις κάτι να σε τρώει μέσα σου, να σε πλακώνει. Δηλαδή, να ξυπνάς και να τα βλέπεις όλα κανονικά, όλα normal, μη σου πω και χαρούμενα κιόλας. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ περίεργο αυτό. Αν δεν το έχει ζήσει ο άνθρωπος αυτό, είναι τρομερό να το ζήσει. Δηλαδή, να πάρει για μια φορά αγωγή στη ζωή του, άμα το έχει ανάγκη φυσικά. Ήταν κάτι που ήθελα μάλλον καιρό να το κάνω και δεν είχε έρθει κατάλληλη στιγμή. Εντάξει, πρέπει να φτάσω στο αμήν μάλλον για να τα πάρω, δεν ξέρω. Αλλά είναι φανταστικό. Δηλαδή, το να είσαι λειτουργικός κανονικά και στο κομμάτι της διατροφικής διαταραχής, που δεν ήμουν καθόλου λειτουργική από ένα σημείο και έπειτα, και στο κομμάτι της ψυχολογίας, αυτό αρχίζω και ζω σαν άνθρωπος και υπάρχουν άνθρωποι που ζουν όντως έτσι και μπορούσα να ζω έτσι χαρούμενα τόσα χρόνια και δεν το ήξερα. Δηλαδή, αυτό είναι τρομερή αλλαγή που μπορεί να σου κάνει. Πήρα 21 κιλά, πλήγμα για την ψυχολογία μου, έχοντας και διατροφική διαταραχή. Δεν το έχω χάσει ακόμα, να έχω χάσει 4-5. Το πρώτο διάστημα, ναι, ήταν χάλια. Ήταν χάλια. Και να διαχειριστώ όλη αυτή την αλλαγή στην παρουσία μου, στο παρουσιαστικό μου και να προσπαθώ να βγω και από την κατάθλιψη, δηλαδή ήταν πάρα πολύ σκοτεινά χρόνια για μένα. Μετά από 9 μήνες όμως κατάφερα κάπως να ορθοποδήσω και με τη βοήθεια κιόλας της ψυχιάτρου και της νέας ψυχιάτρου, να μπω σε μια σειρά. Και τότε ήταν που ξεκίνησα κιόλας στη εξεργασία, το πορνό και όλα αυτά, γιατί η αλήθεια είναι ότι η αγωγή σου καθαρίζει τη σκέψη. Μπορείς να δεις πιο καθαρά. Δεν είσαι τόσο μπλοκαρισμένος. Δεν σε τρώνε οι άλλες σκέψεις, οι καταθλιπτικές, οι ψυχαναγκασμοί, οι ψυχωτικές σκέψεις, γιατί εγώ έχω πάρει και αντιψυχωσικά. Έχω πάρει, ας πούμε, ένα χάπι το οποίο εγώ το παίρνω σε 100 mg, στα 800 mg το παίρνουν οι σχιζοφρενείς, να φανταστείς. Έχω πάρει και αντιψυχωσικά, αντικαταθλιπτικά, Ζάναξ, κάτι άλλα παλιά, αναφρανίλ που φέρναν κάτι παρενέργειες τώρα να ξυπνάω στον ύπνο μου και να δαγκώνω το χέρι μου, να κοπανάω τα μαξιλάρια μου, να ρίχνω μπουνιές, δηλαδή κάτι ακραία πράγματα. Δεν ξέρω τι χημεία έκανε αυτό το χάπι. Πάλι καλά, δεν το πήρα για πολύ καιρό, δηλαδή κάτι ακραία πράγματα. Και τότε ήταν που ξεκίνησα, γιατί φέρνω και άρση αναστολών πάρα πολύ. Είδα πράγματα που στον εαυτό μου τα είχα θαμμένα χρόνια μέσα. Δηλαδή, υπήρχε έτσι μια τάση να έχω έντονη σεξουαλική ζωή, να μου αρέσει να εκτίθεμαι, να δείχνομαι και αυτά, αλλά δεν τολμούσα να κάνω ένα βήμα παραπέρα, να το πάω, να το κάνω επαγγελματικά. Με τα αντικαταθλιπτικά ξεσκέπασα αυτές τις πτυχές του εαυτού μου που τις είχα χρόνια σκεπασμένες και έτσι ξεκίνησε αυτό. Δηλαδή το επεξεργάστηκα, το έβαλα στο μυαλό μου, άρχισα να σκέφτομαι, να κάνω, να ράνω και τότε ήταν που με αυτή την αφορμή δηλαδή ξεκίνησε τη εξεργασία. Αν δεν είχαν έρθει τα αντικαταθλιπτικά στη ζωή μου, δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να το κάνω. Και να είχα και τη διάθεση έτσι να το κάνω και όλα αυτά. Θα ήμουν ακόμα μπλοκαρισμένη στο συννεφάκι μου και στη θλίψη μου, πιστεύω. Αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της ζωής μου. Και το προτείνω ανεπιφύλακτα δηλαδή σε όποιον έχει την ανάγκη να το κάνει, οπωσδήποτε. Επειδή υπάρχει και γι' αυτό προκατάληψη. Τα αντικαταθλιπτικά τα παίρνουν οι τρελοί. Και το κόβω παιδιά στην ηλικία μου. Δηλαδή, δεν μπαίνω καν στον κόπο να το πω απαραίτητα ότι εγώ έχω πάρει αγωγή στη ζωή μου, γιατί ξέρω ότι δεν θα το καταλάβουν. Και είναι πάρα πολύ κρίμα και άδικο αυτό. Έχει σώσει ζωές δηλαδή η αγωγή. Σου βγάλε τον εαυτό που πραγματικά ήθελες να βγάλεις προς τα έξω, αλλά τον έκρυβες γιατί είχες αναστολές αυτές. Ναι. Και ναι, όχι απαραίτητα οι αναστολές. Σίγουρα και οι αναστολές. Ξέρεις, επειδή φέρνουν και μια αναισθησία, αλλά εντάξει, δεν με νοιάζει. Και να με δουν οι γυμνοί τι έγινε. Φέρνουν μεγάλη αναισθησία τα αντικαταθλιπτικά. Είσαι ακόμα σε αγωγή με τα αντικαταθλιπτικά? Είμαι σε αγωγή, αλλά είμαι σε μια φάση που τη μειώνω και πάω για να την κόψω. Γιατί έχω κλείσει και 2,5 χρόνια σχεδόν. Οπότε πρέπει σιγά σιγά να την κόψω. Και νιώθω ότι είμαι και αρκετά καλά πλέον. Είμαι σε πολύ καλύτερη φάση. Που νομίζω ότι άμα τα κόψω, νομίζω θα είμαι OK.
κάνω και ψυχοθεραπεία παράλληλα, οπότε δεν είμαι οκ, θα το κρίνει ο γιατρός. Έχεις σχέση τώρα? Σχέση δεν έχω, όχι. Δεν το επιδιώκω κιόλας, να σου πω την αλήθεια. Υπάρχουν κάποιες φορές που μπορεί να μου βγαίνει να λέω ωραία θα ήταν να είχα μια αγκαλίτσα για μια ώρα. Την επόμενη μέρα τίποτα. Θέλω πάλι να κάνω το κέφι μου, να πηγαίνω με πολλά άτομα, να πηγαίνω με εναλλαγή συντρόφων, ας πούμε. Δεν μου λείπει. Γενικά, εμένα στη ζωή μου λείπει το σεξ. Δεν μου λείπει τόσο η σχέση. Τα έχω λίγο διαχωρίσει ότι για σεξ έχω τους ερωτικούς παρτενέρ της ζωής μου, πέρα από τη δουλειά, και για σχέσεις έχω τους φίλους μου. Δηλαδή, δεν μου λείπει ο συνδυασμός και των δύο. Νομίζω ότι δεν το χρειάζομαι στην παρούσα φάση. Μπορεί μεθαύριο να αλλάξω γνώμη. Μπορεί να μου τα γυρίσει αλλιώς. Δεν ξέρω. Μπορεί να θέλω να κάνω και παιδιά. Αλλά οκ, στην παρούσα φάση και εδώ και πολλά χρόνια. Δηλαδή, η αλήθεια είναι ότι όσες σχέσεις έκανα προέκυψαν και δεν προέκυψαν από μένα. Οι άλλοι με πλησιάζαν. Δηλαδή, εγώ πάντα έλεγα, όχι τώρα με αυτόν το πάμε για σχέση δηλαδή. Αλλά εντάξει, έκατσα και 2 χρόνια, ας πούμε, μια τέτοια φάση. Πήγε καλά. Ήταν εύκολη σχέση, συνεννοούμασταν και αυτά και έκατσα. Αλλά και να μην την έκανα, δεν θα είχα την ανάγκη να δεθώ. Νομίζω γενικά ότι δεν δένομαι με ερωτικούς συντρόφους. Δεν έχω ερωτευτεί ποτέ αρχικά. Όσο μεγαλώνεις ψάχνεις τη συντροφικότητα, η αλήθεια είναι. Μπορεί. Και θες ακόμα άλλα πράγματα. Εντάξει, 23 είμαι, ναι, μπορεί αργότερα να το ψάξω, να θελήσω. Νομίζω κιόλας ότι στις δουλειές που κάνω, πέρα από ότι είναι λίγο δύσκολο να βρεις κάποιον να τα δέχεται όλα αυτά. Αυτό ήθελα να πω. Ναι, γιατί εγώ κάνω και 3 δουλειές, δεν είναι ότι κάνω μόνο μία. Πάει στο διάολο. Παρά είναι σε αναστροφή μου με τους άλλους, δηλαδή πρέπει να μην ζηλεύει καθόλου ο άλλος. Όχι ότι δεν μπορείς, απλά είναι πιο δύσκολο. Σίγουρα, ναι, σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι που τα δέχονται αυτά. Εγώ, αν με ρωτάς στην παρούσα φάση αν έκανα σχέση, νομίζω ότι το κατάλληλο θα ήταν το open relationship, μια ανοιχτή σχέση. Γιατί κι εγώ, σαν άνθρωπος, δεν ζηλεύω. Δηλαδή, δεν έχω θέμα να έρθει κάποιος και να μου πει τι έκανε χθες με την εξής κοπέλα. Δηλαδή, δεν έχω θέμα. Καθόλου. Δεν νιώθω ζήλια, δεν με ενοχλεί. Θα μου άρεσε δηλαδή να είμαι με έναν άνθρωπο να μπορώ να πω 2 κουβέντες, να κάνουμε καλό σεξ και να πηγαίνει και με όποια άλλη θέλει. Και εγώ, αν έχω ανάγκη, να πάω και με κάποιον άλλο. Αν δεν έχω, ας μην πάω. Δηλαδή, μου φτάνει και ο ένας. Αρκεί να είμαστε καλά. Αυτό νομίζω ότι η open relationship για μένα θα ήταν πολύ καλό. Open relationship δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να υπάρχει αγάπη, υποστήριξη και συντροφικότητα. Σίγουρα μπορεί να υπάρχει αγάπη, ναι. Πολλοί κόσμος το κάνει αυτό. Ναι, σίγουρα. Αναγνωρίζοντας ότι δεν είναι μονογαμική. Ναι, αυτό. Δηλαδή, άμα θέσεις τα όρια σου από την αρχή και ότι η δουλειά μου είναι αυτή, νομίζω ότι κάτι μπορείς να κάνεις. Απλά, εντάξει, κι εγώ τώρα δεν ξέρω, επειδή υπάρχουν φορές που το απολαμβάνω πολύ το σεξ. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να έχω τον άνθρωπό μου και να πηγαίνω και με άλλους. Δεν ξέρω, είναι λίγο ξένα χωράφια αυτά για μένα. Δεν το έχω ψάξει πολύ. Θα το βρεις. Στη διαδρομή θα το βρεις. Ναι, θα το βρω. Άμα χρειαστεί, θα το βρω. Κάνω αυτό που σου αρέσει τώρα και στη διαδρομή θα καταλάβεις. Μάλλον, ναι. Κάπως έτσι. Τα σχέδιά σου για το μέλλον και τα όνειρά σου ποια είναι, πού βλέπεις τον εαυτό σου σε μερικά χρόνια? Τι θα ήθελες να κάνεις, πώς θα ήθελες να είσαι? Θα μου άρεσε κάποια στιγμή στη ζωή μου. Δηλαδή, αν δεν ασχοληθώ επαγγελματικά με τη μουσική, θα μου μείνει λίγο άχτη. Εντάξει, δεν θα πεθάνω κιόλας, αλλά θα ήθελα να ασχοληθώ με αυτό. Θα μου άρεσε πάρα πολύ να γράφω μουσική ή να ερμηνεύω. Και να βγαίνω και στη σκηνή, γιατί, όπως σου είπα, μου αρέσει και η σκηνή και η κάμερα, δηλαδή θα μου άρεσε να ασχοληθώ και με αυτό. Αλλά αυτό τώρα θέλει σίγουρα πολύ προσπάθεια. Θέλει να ψαχτείς με προγράμματα που εγώ δεν ξέρω να γράφω μουσική σε πρόγραμμα. Δηλαδή, αν μου φέρεις ένα keyboard, ένα πιάνο, εντάξει, κάτι μπορώ να κάνω κουτσά στραβά. Δεν ξέρω αν έχω και ταλέντο στη σύνθεση. Έχω μουσικό αυτή γενικά. Δηλαδή, μπορώ να κάνω πράγματα. Αλλά τώρα δεν ξέρω, και αυτό είναι άλλο κομμάτι. Μου αρέσει όμως πολύ η μουσική. Ίσως κάποια στιγμή στη ζωή μου να ήθελα να το κάνω και αυτό. Όπως επίσης μου αρέσουν πάρα πολλά πράγματα. Μου αρέσουν γενικά όλες τις τέχνες. Δεν ξέρω τι θα μπορούσα να κάνω από όλα. Πάντως, το κομμάτι του πορνό που είσαι και λίγο ηθοποιός μέσα, στην παρούσα φάση με εκφράζει πάρα πολύ. Μου αρέσει πολύ. Θα ήθελα να ασχοληθώ για αρκετό καιρό με αυτό. Δεν ξέρω τώρα πώς θα βγει, πώς θα πάει, τι εμπόδια μπορεί να βρω, τι μπορεί να τύχει και να σταματήσω οτιδήποτε. Αλλά νομίζω ότι στην παρούσα φάση μου αρέσει αρκετά αυτό. Νομίζω ότι σε 10 χρόνια δηλαδή από τώρα θα έχω μαζέψει και ένα καλό budget. Δεν ξέρω αν θα μπορώ να το αξιοποιήσω κάπως αλλιώς. Δεν ξέρω πώς θα μου βγει. Μαζεύεις χρήματα τώρα? Μαζεύω, ναι. Μαζεύω. Είμαι σπάταλη μέχρι έναν βαθμό. Πόσες ταινίες έχεις κάνει? Ταινίες. Εντάξει, ταινίες έτσι ολοκληρωμένες δεν έχω κάνει πολλές, δηλαδή είναι κάτω από 10. Αλλά υλικό για το OnlyFans
Νομίζω έχω πάνω από κάμια 40 βιντεάκια, δηλαδή σύντομα βιντεάκια έτσι. Αλλά έχω κάνει αρκετά, είναι πολλά. Είναι πολλά. Οι πιο καλωστημένες είναι λίγες βέβαια, γιατί είναι και πιο δύσκολες. Ξέρεις τι άλλο θέλω να σε ρωτήσω. Θέλω να μου πεις λίγο τη φάση του backstage στις ταινίες του πορνό. Backstage. Ναι. Δηλαδή, πώς κινείται η όλη η κατάσταση στις ταινίες. Θα σου πω, επειδή εγώ δεν έχω γυρίσει στην ίδια την εταιρεία, ανήκω σε μια εταιρεία Sugar Babes, απλά εγώ τη γύρισα μόνη μου με ένα παιδί που είναι στην εταιρεία. Γυρίσαμε δηλαδή μεταξύ μας. Έφερα ένα φίλο μου για κάμερα, τραβούσαμε και αυτά. Απλά επειδή βγήκε πολύ καλωστημένη και είχε και καλή ανάλυση, την είδε ο παραγωγός, του άρεσε και την αγόρασε ουσιαστικά και την ανέβασε. Τα δικαιώματα πλέον είναι δικά του και την ανέβασε στη σελίδα του, χωρίς να έχω γυρίσει εγώ ταινία εκεί. Ακόμα δεν έχω γυρίσει. Άμα γυρίσω, θα μπορέσω να σου πω πώς είναι το backstage. Πάντως, από την εμπειρία τη δικιά μου μέχρι τώρα, έχει πλάκα. Έχει πλάκα. Δηλαδή, εντάξει, είναι δύσκολο. Κυρίως για τον άντρα είναι δύσκολο. Το σταμάτα ξεκίνα. Για τη γυναίκα πολύ λιγότερο. Εντάξει, έχει πλάκα. Έχω και πολλά αστεία στιγμιότυπα, ας πούμε, που κάποια στιγμή θέλω να φτιάξω ένα compilation. Τύπου να έχει ματώσει το στόμα μου στη διάρκεια στοματικού και να μου λέει τι έπαθες, έχεις κάνει φράγισμα και αυτά. Μη φτύσεις το χέρι, φτύσεις και να ψάχνουμε να βρούμε τι είναι, ας πούμε. Να βγαίνει η σφήνα πάνω στην πράξη, ας πούμε, και να ακούγεται το κντουπ κάτω και να λέμε τι έγινε. Μικροατυχήματα τέτοια που έχουν χαβαλέ. Έχει κάτι τέτοια bloopers. Porn bloopers. Ναι, ναι. Και νομίζω ότι θα μπορούσε να γίνει και porn comedian αρκετά. Εγώ πάντως που είχα δει βιντεάκια στο YouTube γέλασα πάρα πολύ, γιατί δεν το περίμενα κιόλας, όπως σου έλεγα πριν. Ναι, επειδή είμαι πολύ κάφρος εγώ σαν άνθρωπος. Πολύ κάφρος. Είμαι κάφρος και στο πορνό, που είναι ακόμα πιο ευαίσθητο και κατακριτέο και όλο αυτό. Οπότε νομίζω ότι θα μπορούσα να γίνω porn comedian. Δηλαδή αυτά που βλέπεις, τα porn fails στο Pornhub, ας πούμε, μπορούσα να είμαι εγώ σε πολλά από αυτά. Θα έχει πλάκα. Κάτι άλλο που θέλεις να πεις έτσι για κλείσιμο? Θέλω που θα ήθελα να πω για κλείσιμο. Για τα ναρκωτικά ίσως να μπορούσαμε να πούμε. Για τα μαγαζιά και για τη νύχτα γενικά, ότι υπάρχει πολύ η προκατάληψη ότι όποιος μπλέκει με τη νύχτα, μπλέκει και με τα ναρκωτικά. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι σπάνιο. Είναι πάρα πολύ συχνό να πηγαίνουν μαζί αυτά τα δύο. Απλά ειδικά στα μαγαζιά αυτά, επειδή εγώ έχω δουλέψει, μπορείς να κάνεις αυτές τις δουλειές και να είσαι τελείως νυφάλιο. Αρχικά εγώ στη δουλειά δεν πίνω ποτέ. Αλκοόλ δεν αγγίζω, γιατί θέλω να τα έχω 400. Να ξέρω τι κάνω, να ξέρω που πάω, που πηγαίνω. Δηλαδή, εγώ άμα κάνω που θα φύγει το μυαλό μου, γιατί μπορεί να φταίνουν και τα αντικαταθλιπτικά μαζί που να εντείνουν έτσι τις παρενέργειες της μιας χρήσης, δεν θα είμαι σώα στα φρένα, οπότε δεν το κάνω ποτέ. Και μπορείς να μπλέξεις εντός εισαγωγικών σε αυτό το χώρο, χωρίς να κάνεις τίποτα. Δεν θα σε πιέσει κανείς να κάνεις τίποτα. Υπάρχει και αυτή η προκατάληψη ότι ο υπεύθυνος θα σε βάλει να κάνει ναρκωτικά. Πού ακούστηκε αυτό? Οι υπεύθυνοι θέλουν να μην κάνεις. Δηλαδή, άμα σε δουν να είσαι σουρωμένος, θα σου πούνε είναι αντιεπαγγελματικό αυτό που κάνεις. Και ισχύει αυτό. Άμα θέλεις, μπλέκεις. Αν δεν θέλεις, δεν μπλέκεις. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Καλή τύχη. Εγώ ευχαριστώ. Με ό,τι κάνεις. Ευχαριστώ πολύ. Είσαι πολύ γλυκή και πολύ όμορφη. Και ευχαριστώ σου πάρα εύχομαι τα πολύ. καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά.